ευθύνη για κάθε δυναμία έκφραση, σκέψεων και συναισθημάτων. Για λόγια που δεν υπόθηκαν ποτέ λόγω βάρους και για σε αγαπώ που δεν ήγησαν από δειλούς ανθρώπους. Παίρνω την ευθύνη για τη δικιά μου δυναμία και για όλων των άλλων. Γιατί εγώ δεν είμαι όλοι οι άλλοι. Και ότι δεν μπορούν αυτοί, μπορώ εγώ. Γεννημένη να μην είμαι κανείς, γίνομαι ψήθυρο στα αυτιά σου να σου λέω καληνύχτα. Είμαι χέρι που σκουπίζει τα δάκρυα από τα μάγουλά σου που χύθηκαν για άτομα που δεν σε εκτίμησαν. Γινόμουν η σέλος των παπουτσιών σου, ακόμα και τις στιγμές που ένιωθα ότι δεν με αγάπαγες, αλλά ήθελα να περπατάς με σταθερά τα πόδια. Αν φοβάμαι κάτι, αυτό είναι το βλέμμα παρέτηση στα μάτια του αδερφού μου, γιατί μου θυμίζει φορές που το βλέπα στον ίδιο μου τον καθρέφτη. Για όλες τις λέξεις που πέθαναν πριν γεννηθούν και δεν κατάφεραν να ξελιστρήσουν από το στόμα μου, υπάρχει ένα σιρτάρι με τελειωμένους αναπτήρους. Για όλους τους φόβους που συγκατοικούμε μαζί στο κεφάλι μου, υπάρχουν 3 τασάκια γεμάτα με κόμπες και στάχτη.